κυβερνήσεις του κόσμου έχουν ένα σύστημα που μπορείς εσύ να μπεις σε κυβερνητικές σελίδες. Capital Market Company, ιδιωτική εταιρεία στην Αμερική. Το monitoring είναι ανεξάρτητο, το data collection είναι ανεξάρτητο, η μεθοδολογία είναι δημόσια. Μια πολύ δημόσια συνωμοσία, παιδιά. Όπου η κυβέρνηση δίνει βαθμολογία στις εταιρείες. Η κυβέρνηση. Μια προπαγανδιστική εταιρεία. Προπαγανδιστική εταιρεία. Γιατί είναι άσπροι άντρες. Επειδή είναι άσπροι άντρες. Μισεί τους άσπρους και γενικά είναι. Μισεί τους άσπρους, by the way. Για άλλη μια φορά η Αμερική τα χαλάει όλα. Δεν έχεις ντροπή που το κάνεις αυτό. Πώς γίνεται να κάνει τέτοιο βίντεο? Ξέρετε ότι αυτά που θα πω τα λένε πάρα πολύ. Δεν είναι γνώμη, είναι γεγονός. Είναι κάτι που τα λένε. Sydney Watson. Political commentator. Gay shit. The Babylon Bee. Conservative Christian News website. Ενδιαφέρον. Φαίνεται λίγο ότι έχουν μια τάση όλοι αυτοί. Δεν είναι γνώμη, είναι γεγονός. Είναι γεγονός. Dangerous territory. Μάνα σου. Πλάκα κάνω το gaming. Και να ξέρετε ότι αυτά που θα πω τα λένε πάρα πολύ. Δεν είναι γνώμη, είναι γεγονός. Ωραία, αυτά που θα πει δεν είναι γνώμη, είναι γεγονός. Δεν είναι γνώμη. Είναι γεγονός. Είναι κάτι που όντως συμβαίνει, έχει γίνει θέμα σε όλο το gaming industry και συζητιέται όχι μόνο από άλλους gamers, αλλά και κρυφά από gaming developers. Κανένας από αυτούς δεν ήταν gamer, ήταν όλοι political commentators ή commentary YouTube channel. Από gaming developers. Τα λένε ήδη που φτιάχνουν τα παιχνίδια. Έχουν βγει συνεντεύξεις με developers που. Αυτοί φτιάχνουν παιχνίδια καταρχάς. Άμα είσαι insider, ούτως ή άλλως το wokeness έχει να κάνει με το script. Είναι κάτι που βλέπαμε με τα ίδια μας τα μάτια, αλλά από αυτούς μάθαμε ότι είναι πραγματικότητα. Οι βλάκες που βλέπουν ξαφνικά νομίζουν ότι είμαι ρατσιστής ή ομοφοβικός. Δεν ισχύει αυτό. Οπότε, let's break it down. Δεν είμαι ρατσιστής ούτε ομοφοβικός. Αυτό που θα συζητήσουμε στο κάτω-κάτω δεν έχει σχέση καν με αυτά τα πράγματα. Έχει σχέση με προπαγάνδα. Μην αλλάξεις βίντεο. Σε είδα που πήγες το Babylon 3 δεν είναι. Σε ενδιαφέρει αυτό το πράγμα γιατί επηρεάζει την κοινωνία, όχι μόνο το gaming. Και δεν θα μπω καν σε λεπτομέρειες. Θα μπω, αλλά έχουν γίνει Θα μπω σε λεπτομέρειες. Παρ' όλα αυτά, καταστρέφει την κοινωνία μας. Ανακαλύφθηκε μια εταιρεία που λέγεται Sweet Baby Inc. Μια εταιρεία που προωθεί την ανάπτυξη αφήγησης σε παιχνίδια και συμβουλεύει τις gaming εταιρείες. Promote DI within game narratives and studios. Sweet Baby has consulted several developers. Sable, God of War Ragnarok, Alan Wake 2. Studio became target of online users who claimed it was a woke agenda. Για τα κοινωνικά μηνύματα που πρέπει να υπάρχουν στα παιχνίδια. Έχουν παραδεχτεί ήδη ότι η ατζέντα τους είναι DEI στα παιχνίδια. Πού το έχουν παραδεχτεί? We know stories. Diversity, όχι DI, ξανά. Ωραία. Μήπως υπάρχει εδώ κάτι. Learn more. Diversity. Όχι. Ωραία, δεν είναι στην ιστοσελίδα την κεντρική. Ωραία, για να δούμε πόσα παιχνίδια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Παιδιά, ξέρουμε ότι 28 παιχνίδια είχαν μέσα consultants οι οποίοι είχαν σχέση με το DEI. DEI σημαίνει Diversity, Equity και Inclusion. Ισότητα ρε παιδί μου, μεταξύ άσπρους και μαύρους, άντρες και γυναίκες, straight και gay. Και θα πεις, οκ.
Γιατί είναι κακό αυτό? Από μόνο του Και δεν άλλα είναι κακό. πράγματα, αλλά και... Καλό είναι. Το κακό είναι όταν το σπρώχνεις στα μούτρα των καταναλωτών εκεί που δεν ταιριάζει κιόλας με κακές προθέσεις. Έχουν παραδεχτεί κάπως δημόσια, κυρίως κρυφά, ότι ο στόχος τους είναι Burning the games industry to the ground. να καταστρέψουν την gaming industry γιατί κυριαρχείται από άσπρους άντρες. Makes it clear she wants to raise white male lead characters while employees shows disdain for white people. Από πού είναι αυτό? John F. Trent. John F. Trent, Sweet Baby Inc. CEO. Αυτό εδώ. Because complication. We're hitting what 40 years of video games, and I think people are starting to realize I'm making similar products. Pay me to shoot down your white male lead game ideas. 19 likes. Looking around the mixer last night and perspectives how white and male our dev scene really is. It's really white and male. The nightmare that I was a white male game. Ωραία, ουσιαστικά αυτή εδώ έχει κάνει πολλά cringe tweets και λέμε ότι επειδή μία υπάλληλος έχει δουλέψει σε 28 παιχνίδια, ότι δεν ξέρω, αυτά τα συμπεράσματα που θα βγάλει ο Blue που δεν τα έχει κάνει καν ακόμα. Λόγια δικά τους. Θα δούμε και παραδείγματα αυτοκαταστροφής από παιχνίδια και gaming studios. Hold on! Όλα θα είναι κατανοητά σε λίγο. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβετε τι κάνει αυτή η εταιρεία. Η Sweet Baby Inc. πάει σε studios, τα πιο γνωστά studios στον κόσμο και τους λένε αν δεν κάνετε αυτά που θα σας πούμε, θα σας καταστρέψουμε με ψευδείς ισχυρισμούς, 28 παιχνίδια και συκοφαντίες. Have a coffee with marketing so that you can absolutely terrify them by telling them here's what's going to happen if you don't do this. Ναι, φαίνεται ειρωνικό αυτό όμως. Και θα πεις τώρα, πες πάει η Sweet Baby Inc. στους Ubisoft και τους λένε το και το. Θέλουμε στο επόμενο Assassin's Creed ο Assassin να είναι μαύρος παρόλο που θα είμαστε στην Ιαπωνία. Γιατί η Ubisoft απλά να μην πει φύγετε από εδώ ρε μαλακισμένα που θα μας πείτε τι να κάνουμε. Πληρώνουνε τη Sweet Baby Inc. η Ubisoft. Δεν βγάζει νόημα. Επειδή είναι πολύ πιο deep και dark τα πράγματα. Αυτό που κάνουν οι Sweet Baby Inc. το κάνουν σιγά σιγά όλα τα Western Studios από μόνα τους. Western πάει να πει Αμερική, Ευρώπη. Έχετε παρατηρήσει ότι στο Netflix τα τελευταία χρόνια έχουν βγει πάρα πολλές ταινίες και σειρές που, πώς να το πω, είναι πολύ πιο DEI από ποτέ. Που και εσύ ο ίδιος καταλαβαίνεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Και απλά δεν λες τίποτα. Ξαναλέω, όλα αυτά που λέω δεν είναι γνώμη. Είναι απλά facts. Και αν για κάποιο λόγο γίνεσαι triggered με τη λέξη μαύρος, σταμάτα να είσαι βλάκας. Αφού έτσι λέμε, υπάρχουν λευκοί, μαύροι και Ασιάτες. Δεν είναι ρατσιστικό. Οι λευκοί. Το πρόβλημα είναι ότι πάρα πολλοί κόσμος λέει μαύρος στους Άραβες που δεν είναι μαύροι. Αποκαλούν τον εαυτό τους λευκοί. I'm a white man. Και οι μαύροι αποκαλούν τον εαυτό τους μαύροι. I'm a black man. Δηλαδή το σκεφτόμουν πολλές μέρες. Σκεφτόμουν να πω Αφροαμερικανός για να μην ακούγεται κάπως. Αλλά υποτίθεται είναι λάθος. Μετά σκεφτήκα έχρωμος. Αλλά το Google λέει ότι. Πώς είναι λάθος. Πώς είναι λάθος. Ο όρος Αφροαμερικανός είναι προσβολή. Αυτό κανένας δεν το πιστεύει. Είναι λάθος. Μετά σκεφτήκα έχρωμος. Αλλά το Google. Ποια είναι η πηγή. Τι είναι αυτό. Νεύρος αντικαταστάθηκαν από το μαύρος. Ωραία, η πηγή που χρησιμοποιεί ο 2J είναι το Merriam-Webster Dictionary. Black. Πώς είναι η πηγή αυτό. Πώς. Τη φαντασία μας το βγάλαμε. Google λέει ότι ο έχρωμος Το αντικαταστάθηκε Google. από το μαύρος. Αλλά στο Twitter οι πιο πολλοί μου είπατε ότι το σωστό είναι έχρωμος. Γάμισέ τα. Απλά σκάσε και μην παρεξηγείς. Life lessons with 2J. Ούτως ή άλλως ο μόνος λόγος που έκανε αυτά τα post ήταν μόνο και μόνο για να πει αυτό. Ότι δεν έχουμε... Το ήξερε ήδη ότι δεν έχουμε γενικό συμπέρασμα στο τι λέμε. Δεν ήταν ποτέ πραγματική ερώτηση. Αυτό ήθελα να απαντήσω.
Πάμε λίγο πιο deep, γιατί είναι σημαντικό να ξέρετε τον λόγο που γίνεται αυτό. Από τότε που μάθαμε για τους Sweet Baby Inc. φέτος, καταλάβαμε ότι δεν είναι μόνο αυτοί που το κάνουν. Είναι όλο το σύστημα. Όλο το σύστημα. Η Microsoft είναι woke, η Ubisoft είναι woke, η Sony είναι woke, οι Κινέζοι, η Tencent είναι woke, όλοι είναι woke, παιδιά. Η Rockstar είναι woke, η Riot Games, εντάξει αυτή είναι όντως woke, όλοι είναι woke, παιδιά. Και αυτό που θα πω τώρα δεν είναι θεωρία συνωμοσίας, δεν είναι ίσως, είναι κάτι που υπάρχει. Ωραία. Όλοι είναι woke, είναι κάτι που... Δεν ξέρω καν ποια ήταν η δήλωση. Από τότε που μάθαμε για τους Sweet Baby Inc. Okay. Καταλάβαμε ότι δεν είναι μόνο αυτοί που το κάνουν. Είναι όλο το σύστημα. Okay. Όλο wokeness. Και αυτό που θα πω τώρα δεν είναι θεωρία συνωμοσίας, δεν είναι ίσως, είναι κάτι που υπάρχει. Μπορείς εσύ να μπεις σε κυβερνητικές σελίδες. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι που υπάρχει. Αυτό είναι κάτι που υπάρχει. Και να το δεις από μόνος. Κυβερνητικές ιστοσελίδες το λένε. Για να δούμε. How does MSCI ESG ratings work? Δεν είναι καν... Okay. Δεν είναι καν ορθογραφικά σωστό αυτό. Αυτό εδώ, ωραία. Εδώ πέρα είναι το screenshot. MSCI, τι είναι αυτό? Capital Market Company. Μία εταιρεία, ωραία. Είναι δημόσια εταιρεία. American, ωραία, ιδιωτική εταιρεία στην Αμερική, παιδιά. Μία ιδιωτική εταιρεία στο Manhattan. Οκ. Η οποία κάνει ratings, ESG ratings, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Environmental, social and governance. ESG risks and opportunities can vary by industry. Μετά από 13 χρόνια live track history, have been able to examine and refine our model. Έχουν ένα μοντέλο, δεν ξέρω αν είναι αλγόριθμο. Issues which are the most material to an industry. Laggard. Company lagging. Τι έχει να κάνει αυτό με το wokeness? Σελίδες και να το δεις από μόνος σου. Αυτή δεν ήταν κυβερνητική σελίδα. Θέλω την full. Αυτή είναι σελίδα ιδιωτικής εταιρείας. Αλλιώς θα χαθείτε και θα σβήσετε το βίντεο. Οι κυβερνήσεις του κόσμου έχουν ένα σύστημα που... Αυτό δεν είναι. Government use ESG ratings. Ratings assess countries' ESG risks. Okay. Is it just an independent private company? Primarily produced by... Okay. Βγαίνουν από μια ανεξάρτητη ιδιωτική εταιρεία. Specifically assesses the exposure of governments. Not a government entity. Independent assessments. Για να δούμε αυτό πέρα. Independent. Made our independent data collection. Ωραία, το monitoring είναι ανεξάρτητο, το data collection είναι ανεξάρτητο. Ratings, methodology και η μεθοδολογία είναι δημόσια επιπλέον. Ενδιαφέρον δημόσια συνωμοσία. Μια πολύ δημόσια συνωμοσία, παιδιά. Μάλιστα, μάλιστα. Είναι συνωμοσία των κυβερνήσεων αυτό. Λέγεται ESG. Το εξηγώ τώρα με πολύ απλά. Ωραία, θα το εξηγήσει και να δούμε. Έχουν σύστημα για τις μεγάλες εταιρείες του κόσμου που λέγεται ESG, όπου η κυβέρνηση δίνει βαθμολογία στις εταιρείες. Η κυβέρνηση δίνει βαθμολογία στις εταιρείες, λέει.
η κυβέρνηση τις εταιρείες. 0 στο 100. Όσο κοντεύει στο 100, τόσο πιο πολύ κεφάλαιο σου δίνει, δηλαδή λεφτά. Εκατομμύρια στις εταιρείες από το 0 στο 100. Όσο κοντεύει στο 100, τόσο πιο πολύ κεφάλαιο. Αχ. Αυτό εδώ πέρα είναι συσχέτιση, το οποίο δεν ξέρω τι σημαίνει. Correlation, causation, ωραία. Causation in Greek. Ωραία. Το J νομίζω είναι αφορμή, ενώ είναι μια συσχέτιση που έχουν κάνει εδώ πέρα, στατιστική. Του δίνει, δηλαδή λεφτά. Okay. Εκατομμύρια για την εταιρεία σου. Να δίνει εκατομμύρια για την εταιρεία σου η κυβέρνηση. Ναι, αυτό ακριβώς. Μέρος της ESG βαθμολογίας είναι θέματα LGBTQ, ισότητα των φύλων. Ωραία, το 5%. Και φιλετικές σχέσεις. Όσο πιο πολύ σπρώχνεις αυτές τις ιδεολογίες, τόσο πιο πολλούς βαθμούς παίρνεις. Μια υποκατηγορία του 5%. Αστείο, αλλά αυτό γίνεται. Είναι ο λόγος που βλέπεις παντού. Αυτός είναι ο λόγος. Να το σπρώχνουν. Και όταν το σπρώχνουν παντού, κυριολεκτικά, πάει από γκέι δικαιώματα και γενική ισότητα που οι πιο πολλοί υποστηρίζουμε και γίνεται το λεγόμενο wokeness που κοροϊδεύουμε. Και δεν το κοροϊδεύουν μόνο οι λευκοί, το κοροϊδεύουν ήδη οι μαύροι. Αυτοί που έχουν ψηλό IQ τέλος πάντων. Γιατί οι βλάκες το τρώνε. Προπαγάνδα. Και οι μαύροι, παιδιά. Οι μαύροι, τα ζώα, και αυτοί είναι στο πλευρό μας, φαίνεται. Και πριν πεις, παρακάτω, τι σε νοιάζει αν τα σπρώχνουν αυτά, ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι δεν σπρώχνουν wokeness γιατί όντως ενδιαφέρονται για ισότητα. Το σπρώχνουν για οικονομικό κέρδος από την κυβέρνηση. Και η κυβέρνηση γιατί το κάνει? Οπότε, αν τυχαίνει εσύ που βλέπεις να είσαι γκέι ή μαύρος ή υπέρβαρη γυναίκα, θα έπρεπε να είσαι και εσύ κατά. Όχι κατά. Η κυβέρνηση γιατί το κάνει? Κατά. Συγκεντρώσου. Γιατί δεν το κάνουν για τα δικαιώματά σου. Που δικαιώματα έχεις anyway. Σε χρησιμοποιούν για οικονομικό κέρδος. You are their bitches. Όλες αυτές οι μεγάλες εταιρείες ανήκουν σε δισεκατομμυριούχους άσπρους άντρες. Στα παπάρια τους η ισότητα. Ισότητα θέλουμε όλοι. Αυτό που γίνεται δεν έχει όντως. Λάσον δεν είπε Εβραίους άντρες. They are gaslighting everyone. Είναι ο λόγος που παρόλο που αυτές οι εταιρείες χάνουν πελάτες που τους μποϊκοτάρουν, στα παπαράκια τους. Γιατί παίρνουν εκατομμύρια από την κυβέρνηση. Θα πεις τώρα. Δεν έχεις ντροπή που το κάνεις αυτό. Αυτό είναι άλλο θέμα, δεν θα το συζητήσουμε αυτό σήμερα. Αρκεί να ξέρετε ότι οι εταιρείες το σπρώχνουν, γιατί αν δεν το κάνουν, θα πέσει ο ESG βαθμός τους. Με αποτέλεσμα να πώς γίνεται? Οι κυβερνήσεις. Ωραία. Πώς γίνεται να κάνει τέτοιο βίντεο? Δεν έχει σχέση με ρατσισμό, η ομοφοβία, έχει λεπτομέρειες και όντως δεν μπήκα καν σε λεπτομέρειες. Σας τα είπα όσο πιο απλά γίνεται. Πάμε τώρα 10 δευτερόλεπτα. Ευτυχώς που τα είπε πολύ απλά. Λεπτά διάλειμμα να συνέλθουμε λίγο. Αν είσαι ευαισθητούλης, κλείσε το βίντεο τώρα. Εδώ είμαστε σοβαροί, πήγαινε. Με σκληρός άνδρας θα το δω. Το έχω. Τώρα που έχουν φύγει οι ενοχλητικοί. Πάμε σε αποδείξεις. Αν όλο αυτό. Ωραία, οι αποδείξεις. Οι αποδείξεις που ορκιστήκαμε. Ωραία. Οι αποδείξεις ότι είναι γεγονός. Οι αποδείξεις ότι καταστρέφει την κοινωνία μας. Η αποδείξη ότι όλο το σύστημα προωθεί wokeness. Η αποδείξη ότι η κυβέρνηση δίνει βαθμολογία στις εταιρείες. Και η αποδείξη ότι η κυβέρνηση χρηματοδοτεί εταιρείες, μάλλον ιδιωτικές και δημόσιες, προωθήσουν wokeness. Κάποια από τα παιχνίδια που θα σας δείξω, γιατί στο κάτω-κάτω είμαστε όλοι εγωιστές, διπλοπρόσωποι και υποκριτές. Αγνοούμε τα κακά του κόσμου όταν μας συμφέρει. Πάμε τώρα στα παραδείγματα που μας έχουν φέρει σε σημείο που κλείνουν πολλά gaming για να δούμε. Λόγω χαμηλών πωλήσεων των παιχνιδιών. Είναι... Κάτσε. Τα gaming studios δεν παίρνουν λεφτά από την κυβέρνηση τότε. Άμα είναι woke, παίρνουν λεφτά από την κυβέρνηση, άρα πώς κλείνουνε?
Είναι σημαντικό να ξέρετε ότι μόλις δούμε wokeness σε παιχνίδι δεν λέμε απευθείας γιατί παλιά δεν μας ενοχλούσε. Μας ενοχλεί τελευταία γιατί ξέρουμε τον λόγο που γίνεται. Και επειδή αυξήθηκε κατά 1000%. Ποιος είναι ο λόγος? Είναι σημαντικός ο λόγος. Παράδειγμα, αν Ποιος δεν είναι? ένας φίλος σου, είναι σημαντικός ο λόγος. Κράτα αυτή τη σκέψη όσο σας δείχνω τώρα τα παραδείγματα. Sony, επειδή ήταν online παιχνίδι, το έκαναν shutdown μετά από 2 εβδομάδες και έδωσαν επιστροφές χρημάτων σε όσους το αγόρασαν. Ωραία. Ποιος είναι ο λόγος, είπαμε? 400 εκατομμύρια. Ένα λόγο ψάχναμε, έλεγε. Συζητώντας την αποτυχία του Concord, είχαν 16 characters για να διαλέξεις. Οι πιο πολλοί ήταν ή άσχημοι ή υπέρβαροι, υπήρχε μόνο ένας άσπρος άντρας και να θυμάστε τον λόγο και όλοι είχαν pronouns. Come on, let's go! Οι gamers τα είδαν αυτά και είπαν «Α, ESG σκος, nope!» και δεν το δοκίμασαν καν, ενώ ήταν δωρεάν το πέτα. Και πριν πεις «Μαλάκα, εντάξει, το έχετε παρακάνει». Όταν κάποιοι gamers έλεγαν με ευγενικό τρόπο τον λόγο που δεν ήθελαν να το παίξουν, απαντούσαν Ένα like. developers του ίδιου του παιχνιδιού με αρκετά άσχημο τρόπο. Why would I care about... Λέτε να είναι developer. Για να κάνουμε fact check. Θα είναι, δεν θα είναι. Λέτε και αυτό να είναι λάθος. Για να δούμε. Anim Zander. Αχ, είναι private. Animator. Αυτό δεν είναι game developer. Άρα, ένα ακόμα ψέμα, παιδιά. Πώς και το ήξερα, Για να κατανοήσετε καλύτερα τον λόγο που τα παιχνίδια βγήκαν έτσι την ώρα που θα σας τα δείχνω. Και ξαναλέω, δεν υπάρχει τρόπος να συζητιέται αυτό χωρίς να ακούγεται κάπως ρατσιστικό στα άτομα που έχουν χαμηλό IQ. Δεν είναι ούτε ρατσιστικό, ούτε σεξιστικό, είναι αυτό που γίνεται. Οι gaming εταιρείες, οι μεγάλες κιόλας, Ubisoft, BioWare, CD Projekt Red, Rocksteady, απολύουν έμπειρους gaming designers που δουλεύουν δεκαετία για να χάσουν λεφτά έτσι για την πλάκα. στο πώς θα φτιάξεις Απολύσει το ταλέντο σου στην εταιρεία. Έτσι για την πλάκα, να φεύγουν τα λεφτά. παιχνίδι. Αυτά παίρνεις από την κυβέρνηση ούτως ή άλλως. Αλλά μετά πώς κλείνουν οι εταιρείες? Αναρωτιέμαι. Απολύονται γιατί είναι άσπροι άντρες και τους αντικαθιστούν Α, μέρα επειδή είναι σε γυναίκες, άσπροι. μόνο και μόνο επειδή είναι γυναίκες διαφορετικής φύλης ή LGBTQ. Δεν με πιστεύεις? Το παραδέχονται ήδη. Environmental, social, and governance initiatives, Από πού είναι αυτό? ESG for short, responsible for Telepride Group's reporting in this matter. I would like to present our strategic approach to ESG issues in the context of our business. Το διαφημίζουν ανοιχτά Ποιο ήταν το νόημα αυτού του κλιπ? Δεν είπε τίποτα. στις σελίδες τους ότι θέλουν προγραμματιστές που είναι LGBTQ. Πού το λένε? We're not afraid to stand what we believe in. We believe in passionate people, biggest strength, creating rich, immersive virtual worlds, provide gamers who in it diversity, LGBT, minorities. Δεν βλέπω ούτε μία από αυτές τις λέξεις, παιδιά. Εσείς βλέπετε? Στις σελίδες τους ότι Για να δούμε. Diverse teams. Our identity is the core of who we are. Share others working together. The potential can be unlocked through diversity, strengths in our games communities. Open world. Τι είναι το open world? Open world. Όχι, Θεέ μου, όχι, Θεέ μου. CD Projekt Red. Αυτό. Ωραία. Μπήκε εδώ πέρα. Για να δούμε. Τι είναι αυτό, κάνουν παιχνίδια αυτοί? About us, with others, how working together. Ωραία. Diversity inclusion. Έχει μπει στη σελίδα για English diversity. Να το. Να το, παιδιά, μπήκε στην diversity σελίδα. Τι βρήκε? Πού το βρήκε? Diversity. Πώς το βρήκε, ρε φίλε? About us, diversity. Δεν υπάρχει πουθενά. Πώς τη βρήκε αυτή η σελίδα, ρε φίλε? Οκ, μάλιστα. Τους γλίστρισε αυτή η σελίδα, φαίνονται. προγραμματιστές που είναι LGBT. LGBT revolutionary games memorable. We can deliver these goals. Passionate team with talents, professional skills.
Diverse and inclusive work environment, boost creativity, innovation. Ωραία, δεν λένε πουθενά για LGBT προγραμματιστές. Λογικά λέει για το background shot. Μπορεί να ήταν αιώνιος. Και λέω εγώ τώρα, πού κολλάει η σεξουαλικότητα με gaming development? Δεν είπαν πουθενά για σεξουαλικότητα. Designers άσχετα με την σεξουαλικότητά τους. Αν τυχαίνει να είναι γυναίκα και καλή στη δουλειά της, cool. Άσπρος, μαύρος, ασιάτης, straight, gay, στα παπάρια μας. Φτάνει να... Straight είναι ο Giga... Όχι ρε φίλε, κάνα κλικ. Ο Straight είναι ο Giga Chad. Το εκατομμύρια έκαναν boycott. Είναι σημαντικός ο λόγος. Ωραία, ο λόγος παιδιά, θα ακούσουμε το λόγο. Πιο failed προϊόντα για 8 Θέλω να ακούσω πολύ το λόγο. μετά από 2 εβδομάδες και έδωσαν επιστροφή παιχνίδι. Το ψηλότερο όλες τις εσένες από 2 κάποιοι gamer. Κατανοήσετε Δεν είναι developer αυτή. ούτε σε Ubisoft, BioWare, CD Projekt Red, οργανίδι. Απολύονται γιατί είναι άσπροι. Α, ναι. Κάτσε. Απολύονται γιατί είναι άσπροι άνδρες. Τα ξεχνάω κι εγώ, Απολύονται. Mentorship program για άτομα που ενδιαφέρονται να ασχοληθούν με game design. Cool. Αλλά δεν γίνεται να μπει στο Inclusive entertainment industry reflects the culture. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι όντως cringe. Ωραία. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Το ερώτημα είναι ότι πρέπει να πέρασεις νόμο για αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Πρέπει να περάσεις νόμο και να το κάνεις παράνομο. Δεν ξέρω ο Τούτζι πιστεύει σε αυτό. Άμα θα πρέπει να κάνουν παράνομο κάτι τέτοιο. Θα μπορούσε να πει κάτι τέτοιο. Δεν το λέει όμως. πρόγραμμα αν είσαι straight άντρας. Δεν σας κάνω πλάκα. Για να μπει στο Επίσης δεν έχει να κάνει με straight, έχει να κάνει με άνδρα φαίνεται. πρόγραμμα πρέπει να ταυτίζεσαι ως γυναίκα ή non-binary. Και είναι το πρώτο πράγμα που ζητούν. Γιατί, τι σας νοιάζει πώς οι non-binary δουλεύουν? Καταρχάς είναι πρώτο επειδή είναι ο πιο γρήγορος τρόπος για να κόψει την κατηγορία. Γιατί COVID το μεγαλύτερο ποσοστό πληθυσμού. Τώρα, κάποιος θα μου πει, Τσάι, εσένα τι σε νοιάζει πόσες γυναίκες και non-binary δουλεύουν στο παιχνίδι που θέλεις να παίξεις? Και θα έλεγα, σωστή η σκέψη σου. Όταν παίζω ένα παιχνίδι, στα αρχίδια μου τα credits. Δεν θα με ενδιαφέρει αν αυτός που έφτιαξε το παιχνίδι είναι άντρας, γυναίκα. Με τελευταία αποτελέσματα στο όντως τι γίνεται όταν ένα στούντιο που αποτελείται κυρίως από θυμωμένες μαύρες non-binary πληρώνονται από αυτή την ESG συνωμοσία που έλεγε. Γιατί κλείνουνε. Αυτό δεν βγάζει νόημα. Γιατί να κλείνουν αυτά τα στούντιο, άμα αυτά είναι που πληρώνονται για να βάζουν τους γκέι. binary γυναίκες που μισούν τους άσπρους άντρες φτιάχνουν παιχνίδια. Αυτή ήταν η lead developer του Concord που είναι non-binary και απαιτούσε ότι οι υπόλοιποι στο γραφείο την αναφέρουν ως professor. Extreme politics demanded her vaccinated colleagues be fired. Αυτός είναι ο λόγος που ο Τούτζι το βρήκε αυτό το άρθρο. Ωραία, πήρε masters. Draw for masters. With a master degree to be called a professor. Αλλά μπορείς να πεις instructor, lecturer. Ωραία. Άρα το professor είναι επειδή είχε μεταπτυχιακό. Οκ. Μάλιστα. Game designer δεν σε αφήνει να κρίνεις αρνητικά καρύ και παραδέχτηκε ότι μισή τους άσπρους. Whites must acknowledge their privileged position and actively work for equality. The judicial system is white supremacy. Ωραία, αυτό δεν λέει ότι μισεί τους άσπρους, λέει άλλα πράγματα. Άντρες έσπροχνε τις ιδεολογίες της μέσα στο παιχνίδι. Με αποτέλεσμα η Sony να χάσει 400 εκατομμύρια και το στούντιο να κλείσει. Το τέλειο παράδειγμα για όλα αυτά που λέω είναι το Dust Porn. Θα τα πάρουμε λίγο πιο πάμπαμ τώρα. Το παιχνίδι είχε pronouns. Παίζεις σαν την Pax που είναι bisexual. Βασικά οι πιο πολλοί είναι LGBTQ. Οι κακοί είναι άσπροι και μπορείς να γίνεις triggered με κάτι που σου λένε οι άσπροι και να τους κάνεις block ή cancel. See, we shout at these folks to block them. A black kid dresses like a writer. Το βρήκε αυτό το παιχνίδι. You are racist. Ποιος το έφτιαξε αυτό? Γίνεσαι triggered και θεωρείται επιτυχία να κάνεις block ή cancel κάποιον. Και αν θέλεις απόδειξη ότι το παιχνίδι υπάρχει μόνο για λόγους προπαγάνδας, το συγκεκριμένο παιχνίδι χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση.
Market potential was a major factor in decision to fund Dustport with taxpayer money. Καταρχάς, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι η Νορβηγία? Norwegian film. This article cites information provided by the YouTube news outlet Midnight Surge. This author has a personal working relationship with a co-host. Έχουν ένα Υπουργείο Κουλτούρας που φαίνεται χρηματοδότησαν αυτό το παιχνίδι. Sami language, history, Norway. The work contains significant contributions from right holders to artists. Περίπου 1,2 κάτι ευρώ από το Υπουργείο της Νορβηγίας. Το Κινηματογραφικό Υπουργείο της Νορβηγίας χρηματοδότησε 1,2 εκατομμύρια περίπου για αυτό εδώ το παιχνίδι. Ή ό,τι ήταν. Δεν ξέρω αν ήταν και άλλα πράγματα στο project. Δεν ήταν η Ευρωπαϊκή Ένωση. 5 εκατομμύρια και πούλησε Το λέω ότι είναι από την Νορβηγία. μόνο 1000 copies. Αν έβγαζε τραγούδι η κατσίκα του Μητσοτάκη. Όχι ρε φίλε πάλι. Και δεν ξέρω αν είναι μόνο το παιχνίδι πάλι. Ή άμα είναι και άλλα πράγματα μαζί. Dragon Age The Veilguard. Θα σας δείξω σε λίγο. Κανένας, απολύτως κανένας δεν έχει ακούσει κανένα από αυτά τα παιχνίδια εντωμεταξύ. Να το ξεκαθαρίσουμε ότι καταστρέφεται το gaming, δεν έχει τίποτα να κάνει με αυτό. Δεν έχει ακούσει κανένας από εμάς αυτά τα παιχνίδια ποτέ. Το παιχνίδι. Το Dragon Age. Οι μόνοι που θα τα έχουν ακούσει είναι επειδή βλέπουν κάποιο πολιτικό commentary κάπου. Που βγήκε μόλις, όπου οι developers στο BioWare που κάποτε ήταν κυρίως άντρες που αγαπούσαν το gaming, πλέον αποτελούνται από DEI hires και οι συγκεκριμένοι είναι non-binary. Στο character creator που φτιάχνεις το χαρακτήρα σου, δεν μπορείς να βάλεις βυζί ή κόλο στην γυναίκα που δημιουργείς, γιατί αυτό θα ήταν πολύ σεξουαλικό. Αλλά μπορείς να δημιουργήσεις trans character με top surgery scars για να ταυτίζεσαι ως non-binary με pronouns. Έχει γίνει ολοκλήρο θέμα γενικά με Ακούγεται λες και είναι LGBT παιχνίδι απλά. ανήλικες που θέλουν να γίνουν άντρες που κόβουν το στήθος και μετά θέλουν να αυτοκτονήσουν. Το Dragon Age το διαφημίζει. By the way. Κανονικά ήδη θέλουν να αυτοκτονήσουν εξ αρχής. Όλο αυτό είναι σε fantasy κόσμο που υπάρχουν μαγικά. Και δείτε τώρα μια σκηνή. Υπόψη σας ξανά, είναι fantasy game σε έναν κόσμο που δεν υπάρχει στα αλήθεια. Σε εποχή που υπάρχουν ακόμα οι δράκοι. So, I'm non-binary. What does that mean? It means I don't feel like a man or a woman. If you are neither a man nor a woman, then what are you? Non-binary. I just said, and I'm going to use they instead of she from now on. Ήταν κάπως έτσι. Έφυγαν σχεδόν όλοι οι έμπειροι γιατί δεν αντέχαν. Από πού είναι αυτή η φωτογραφία, τι είναι αυτό? Απολύθηκαν και αντικαταστάθηκαν. Καταρχάς αυτό είναι ο ίδιος άνθρωπος. Και τώρα ένα πολύ αγαπημένο IP, το Dragon Age, έχει πάει του κόλου. Dragon Age. Δεν ξέρω, είναι διάσημο. Copies. Οκ, έβγαλε. Και αυτό είναι το Woke Game. Αυτό είναι που βλέπαμε τώρα. Με 12 million. Είσαι μια γυναίκα από Ινδία, όλοι οι κακοί είναι άσπροι άντρες και είναι απέσιο παιχνίδι γενικά. Δεν είναι απέσιο επειδή είσαι γυναίκα. Είναι απέσιο. Δεν πιστεύω τίποτα που λέει αυτός ο άνθρωπος πλέον. Του PlayStation 3, δημιουργημένο από τους Reflector Entertainment που αποτελείται από DEI hires. Σίγουρα κόστισε εκατομμύρια για να το φτιάχνουν, δεν μας λένε πόσα κόστισε, αλλά είχε all-time peak players 285 άτομα. Γιατί μιλάει όλη την ώρα για παιχνίδια που δεν παίζει κανένας? 285 άτομα! Τα Assassin's Creed παιχνίδια είναι πάντα βασισμένα στην αληθινή ιστορία. Και ο κόσμος περίμενε χρόνια να βγει Assassin's Creed όπου είσαι στην Ιαπωνία και είσαι σαμουράι. Λοιπόν, ανακοινώνει η Ubisoft. Θα είσαι μαύρος που σκοτώνει οι Ιάπωνες. Ήδη το έκαναν κάπως ρατσιστικό που στο τρέιλερ βάλανε hip-hop μουσική. Επειδή είσαι μαύρος. Not while I have breath in my lungs. Gamers δεν έχουν πρόβλημα να παίξουν ούτε σαν γυναίκα, ούτε σαν μαύρος, ούτε σαν Ασιάτης, ούτε σαν άσπρος, ούτε σαν σκιούρος με όπλο, ούτε σαν ένα κομμάτι toast. Δεν παίζει ρόλο. Φτάνει να κολλάει. Να βγάζει νόημα. Ο κόσμος κατάλαβε απευθείας ότι... Να βγάζει νόημα. ESG bullshit. Τι παιχνίδια παίζει? Το Elden Ring.
Δεν ξέρω, μα βγάζει νόημα η ιστορία, δεν ξέρω. Ιστορικό παιχνίδι δεν είναι. Ταυτόχρονα θέλει να φανεί η φάτσα της γιατί είναι εγωκεντρική. Είναι η ιδρύτρια του Sweet Baby Inc. Go have a coffee with your marketing team and just terrify them. Τι είναι αυτή η φωτογραφία πάλι, από πού είναι? The first team of Assassin's Creed Shadows. Ωραία, μια υπάλληλος της ομάδας που λέγαμε πριν. Αυτό είναι ένα από τα 28 παιχνίδια που έλεγα πριν. Μία από αυτές υπαλλήλους είναι αυτή που έλεγα. Ωραία. Και αυτή εδώ που προσπαθεί λίγο να κρυφτεί αλλά ταυτόχρονα θέλει να Δεν φαίνεται ότι προσπαθεί να κρυφτεί. γιατί είναι εγωκεντρική. Είναι η ιδρύτρια του Sweet Baby Inc. Go have a coffee with your marketing team and just terrify them. Τίποτα από αυτά δεν είναι κρυφό. What's going to happen if they don't give you what you want? Το Assassin's Creed Shadows δεν θα πάει καθόλου καλά. Όχι μόνο επειδή θα είναι woke, αλλά επειδή απλά θα είναι σκατά παιχνίδι. Έπρεπε κανονικά να είχε βγει ήδη το Assassin's Creed Shadows. Πρόσφατα, επειδή είναι woke. Αυτός είναι ο μόνος λόγος. Η μισή ομάδα που δουλεύει στο Assassin's Creed Shadows φτιάχνει για πρώτη φορά παιχνίδι. TEI Hires. Διότι προς το παρόν το παιχνίδι είναι το χειρότερο πράγμα που έχουν δει ποτέ. Θυμάστε το Ghost of Tsushima? Ωραία, θα παίξω ξανά σαν badass samurai. Ναι, αλλά σαν γυναίκα. Παρόλο που δεν υπήρχαν ποτέ σαμουρά γυναίκες που πήγαιναν σε πόλεμο τότε. Τώρα, δεν λέω ότι είναι... Δεν ξέρω γιατί κάποιος που παίζει μόνο Elden Ring μιλάει όλη την ώρα για την ιστορία. Were there female samurais? Is not historically inaccurate. There were indeed female warriors in Japan known as Onna Bugenshi. Το 1180 When does Ghost of Tsushima 1603. Δεν ξέρω, μία από αυτές τέλος πάντων. Ghost of Tsushima. Κακό να παίξεις σαν γυναίκα. To be honest, θα ήταν κάπως cool στο δεύτερο να είσαι γυναίκα. Γιατί είναι σε άλλη εποχή, πολλά χρόνια μετά το πρώτο παιχνίδι. Αυτό δεν είναι το πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Οι Sucker Punch, αυτοί που φτιάχνουν αυτά τα παιχνίδια, σκέφτηκαν, okay, look, δεν θα βάλουμε wokeness μέσα στο παιχνίδι. Μάλλον θα είναι λεσβία anyway, αλλά anyway. Δεν θα βάλουμε φανερό wokeness στο Αν ενδιαφέρει τόσο πολύ η σεξουαλικότητα του χαρακτήρα που παίζει. Η φωνή της main character στο παιχνίδι θα είναι gay ακτιβίστρια με όλα τα pronouns που φωνάζει abolish the police, παρόλο που το Ghost of Yotei είναι σε μια εποχή ειρήνης, μισεί τους άσπρους και γενικά είναι Μισεί τους άσπρους, by the way. Μισεί τους άσπρους, by the way. πολύ μισισμένη στα άτομα με μυαλό. Η ιδεολογία του Χίτλερ. Μισεί τους άσπρους, by the way. Και θα βγει του χρόνου. Δεν θα πάει καλά ούτε αυτό, τουλάχιστον σε σύγκριση με το πρώτο. Γιατί κάνει background check σε κάθε γυναίκα protagonist. Τόσα πολλά παιχνίδια. Δεν καταλαβαίνετε πόσο deep πάει όλο αυτό. I wish that's what she said. Ναι, έχουν μάθουμε το λόγο, λέτε. παιχνίδια που δεν έχουν. Γίνεται για χρόνια όλο αυτό. Απλά τώρα έχει καταλάβει ο gaming κόσμος τι γίνεται. Είναι ο λόγος. Πότε γινόταν παλιά αυτό? Έχουμε κανένα παράδειγμα? Που το God of War Ragnarok πήρε αυτή την απόφαση. Η Angrboda στην σκανδιναβική μυθολογία είναι αυτή. Λογικό έτσι, αφού είναι σκανδιναβική μυθολογία. Ναι, όπως όλοι οι Έλληνες θεοί στο God of War. Το Ragnarok την έκαναν μαύρη. Το Ragnarok πούλησε περίπου... Όλοι οι Έλληνες θεοί στο God of War είναι ακριβώς όπως ήταν στα μυθιστορήματα που έχουμε από τότε. Ότι στο δεύτερο έχουν κάνει επίτηδες τον Kratos πολύ κλαψιάρης και μ***πάνω σε σύγκριση με το πρώτο. Το Spider-Man 2 πήρε αυτή την απόφαση. Να φύγει ο άσπρος και ο αντρισμός, να παίζει λίγο. Ότι οι Sweet Baby Inc. δούλεψαν και Γιατί η κυβέρνηση να χρηματοδοτεί αυτά τα πράγματα? Αυτό δεν έχω καταλάβει. Στο God of War Ragnarok και στο Spider-Man 2. Ελπίζω να θυμάστε ακόμα τον λόγο Horizon Forbidden. Κάτσε, έχει πει το λόγο. Έχει πει το λόγο, το έχω χάσει. Στο πρώτο Horizon η Aloy είναι όμορφη και... Ποιος είναι ο λόγος? Cute. Πούλησε 23 εκατομμύρια copies. Στο δεύτερο την έκαναν πιο άσχημη, επίτηδες και... surprise, surprise! Στο δεύτερο παιχνίδι η Aloy είναι λεσβία. Δεν ξέρω τι είναι κανένας από αυτούς. Θέλαμε όλοι οι gamers. Το δεύτερο πούλησε μόνο 8 εκατομμύρια. Μόνο συγκριτικά. Και by the way, αυτοί έφτιαξαν το Indiana Jones παιχνίδι που μόλις βγήκε. Now we have the opportunity to tell a new Indiana Jones story for a modern gaming audience. Και have the opportunity to tell a new Indiana Jones story for a modern gaming audience. Και είναι παντού. Αν φύγουμε από το gaming και πάμε στα social media, μια trans γυναίκα, δηλαδή άντρας, είχε χορηγία
από μια γνωστή εταιρεία που κάνει ταμπών για γυναίκες. I did a brand deal for tampons. Πώς, πού να βάλει αυτό ταμπών? Μάλλον μην το απαντήσετε αυτό, δεν έχει σημασία. ESG points! Και για να μην νομίζετε ότι απλά κάνω εγώ παράπονο, υπάρχουν δεκάδες gaming developers που κάνουν κρυφές συνεντεύξεις για το τι γίνεται. Χάνουν εκατομμύρια τα AAA gaming studios γιατί τα παιχνίδια είναι απλά προπαγάνδα και δεν τα αγοράζουν οι gamers. Οι εταιρείες λένε ότι βάζουν LGBTQ θέματα στα παιχνίδια για το σύγχρονο κοινό. Παιχνίδια τα τελευταία χρόνια βγάζουν εκατομμύρια παιχνίδια φτιαγμένα στην Ασία. Ιαπωνία, Κίνα, Κορέα, χώρες που δεν έχουν αρρωστήσει από wokeness. Ενώ άλλες gaming εταιρείες κλείνουν από αποτυχία, οι From Software ανακοίνωσαν ότι θα ανεβάσουν το μισθό τους κατά 11,8%. Η Ιαπωνική εταιρεία, το Stellar Blade, έβγαλε 48 εκατομμύρια. Αυτός είναι Αμερικάνος. Μιλάμε για το narrative. Narrative team writers. Το να λες ότι οι Ιάπωνες έγραψαν το Elden Ring δεν ακούγεται και πολύ σωστό. Σε κέρδος. Γιατί, πίστεψε το ή όχι, οι gamers κάποτε δεν θέλουν ρεαλισμό στα παιχνίδια τους. Δεν θέλουν να παίζουν παιχνίδια με Αυτό ήταν ένα pre-alpha model που είχαν για το Silent Hill 2, το οποίο δεν υπάρχει στο Silent Hill 2. Okay. Φαντάζομαι γενικά πάρα πολλά από αυτά τα screenshots τέτοια πράγματα είναι. Απλά δεν ξέρω καν τα παιχνίδια που χρησιμοποιεί. Το ένα παιχνίδι που αναγνώρισα δεν είναι καν έτσι, δηλαδή. Ήταν ένα pre-alpha version του model. τέτοιες γυναίκες. Θέλουν παιχνίδια με τέτοιες γυναίκες. Θυμάστε στην αρχή του βίντεο που σας είπα ότι η Sweet Baby Inc. πιέζει εταιρείες με ψευδείς ισχυρισμούς, ψέματα και συκοφαντίες? Αυτή η κακοποίηση ήταν ένα ειρωνικό σχόλιο. Δεν έχω ιδέα από πού ήταν αυτό το σχόλιο, από ποιο βίντεο ήταν, γιατί δεν το δείχνει, δεν μπορώ καν να το δω. Αλλά ήταν ειρωνικό το σχόλιο, γελούσε όσο το έλεγε. Και ήταν μία πρόταση, χωρίς context. εταιρείες όπως η IGN. Όλες αυτές οι σελίδες πλέον που κάνουν gaming reviews δίνουν ψηλούς βαθμούς σε παιχνίδια με DEI πράγματα μέσα και χαμηλότερους βαθμούς στα παιχνίδια που δεν έχουν. Πριν βγει το Black Myth Wukong, οι μεγάλες εταιρείες που κάνουν gaming reviews προσπάθησαν να το συκοφαντήσουν με οποιοδήποτε τρόπο για να μην πουλάει. Επειδή το παιχνίδι δεν θα είχε καθόλου LGBTQ μέσα. Που είναι λογικό, γιατί είσαι πίθηκος και ξεσηκώθηκε όλος ο gaming κόσμος όταν η Screen Rant, μια προπαγανδιστική εταιρεία, έδωσε μόνο 3 αστέρια στο Black Myth Wukong. Και ένας λόγος. Προπαγανδιστική εταιρεία. Από το 2003 κάνουν προπαγάνδα, παιδιά αυτοί. Καναδέζοι. Από το 2008 είχαν YouTube κανάλι και έκαναν προπαγάνδα. Ήταν επειδή το παιχνίδι δεν έχει inclusivity και diversity, δηλαδή γυναίκες και διαφορετικές εθνικότητες, εννοεί μαύρους, σε ένα παιχνίδι που δεν είσαι καν άνθρωπος. Είσαι πίθηκος και έχει γυναίκες στο παιχνίδι anyway. Απλά δεν ήταν χοντρές λεσβίες. Δηλαδή η non-binary ηλίθια που έγραψε το review δεν το έπαιξε καν. Αν θα πηγαίνουν κόντρα, θα πηγαίνουμε κι εμείς. Όλη αυτή η ιστορία απλά έκανε περισσότερος κόσμος να μάθει για το παιχνίδι και να το αγοράσει από υποστήριξη. Και είναι από τα καλύτερα παιχνίδια της χρονιάς. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με την LGBTQ community, τουλάχιστον εγώ. Σας το έχω αποδείξει παλιά αυτό. Δεν έχω κανένα δεν το έχει αποδείξει. Εθνικότητες, σας το έχω αποδείξει και αυτό. Θα δεν το έχει αποδείξει. Αν παράδειγμα έπαιρναν τον Blade και για κάποιο λόγο στην καινούρια ταινία ή παιχνίδι να ήταν άσπρος. Γιατί να το κάνετε αυτό? Δεν θέλω όταν παίζω να είμαι άσπρος Blade. Θέλω να είμαι original Blade. Αν κάνετε ταινία για τον Tupac, δεν θέλω τον Chris Pratt. Και αν βάλετε τον Chris Pratt να παίζει τον Tupac. Αλλά άμα είναι Elden Ring, δεν χρειάζεται να είσαι ρεαλιστικός φυσικά. Δεν είναι καλός ηθοποιός ο Chris Pratt. Αλλά επειδή θα το είχατε κάνει για μια ατζέντα. Αυτό έχουν βαρεθεί οι gamers. Την ατζέντα και προπαγάνδα. Όχι συγκεκριμένα LGBTQ, μαύρους και γυναίκες. Στην καινούρια Lara Croft σειρά στο Netflix την έχουν κάνει λεσβία. Φάτε το σκάτο rating. Τόσα χρόνια ήταν straight, γιατί να την αλλάξετε? Αντιθέτως, η Ellie από το The Last of Us στο πρώτο παιχνίδι ήταν gay. Οκ, δεν έχουμε θέμα. Είναι μέρος της ιστορίας του παιχνιδιού. Μην την κάνετε straight. Δεν το νοιάζει τόσο πολύ. Αν νομίζεις ότι το GTA 6 δεν θα είναι woke,
Think again, boys! Συνεργάζονται με την Sweet Baby. Η Sony Japan θέλει να αγοράσει την Katakawa. Ένας λόγος είναι επειδή η Sony Japan έχει βαρεθεί τα παιχνίδια που βγαίνουν από Sony America να κάνουν underperform. Δηλαδή να μην πουλάνε και να χάνουν εκατομμύρια. Και γιατί δεν πουλάνε? Όλα αυτά που είπαμε. Γενικά η Sony Japan έχει καταλάβει ότι το Sony. Αλλά βγάζουν λεφτά από την κυβέρνηση, άρα. Όλα αυτά τα Sony παιχνίδια τελευταία έχουν DEI θέματα και η Sony Japan fucking hates it. Η Sony Japan είναι based. Για άλλη μια φορά η Αμερική τα χαλάει όλα. Αυτό ήτανε. Αυτά που θα πω δεν είναι γνώμη, είναι γεγονός. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, αλλά καταστρέφει την κοινωνία μας ταυτόχρονα. Όλο μας το σύστημα προωθεί wokeness. Με αυτό το screenshot που είχε μέσα την Tencent από την Κίνα και όλα αυτά. Ενώ ταυτόχρονα λέει ότι η Κίνα δεν είναι western woke και όλα αυτά. Αυτό είναι απλά κάτι που υπάρχει, πρέπει να μου πιστέψετε. Η κυβέρνηση δίνει βαθμολογίες σε εταιρείες. Η κυβέρνηση χρηματοδοτεί εταιρείες για να προωθήσουν wokeness. Ενώ ταυτόχρονα αυτές οι εταιρείες αποτυχαίνουν πλήρως και κλείνουν. Και μετά θα μας έλεγε το λόγο που γίνεται αυτό και δεν τον είπε ποτέ. Απολύονται από το CD Projekt, Ubisoft και άλλες τέτοιες εταιρείες άτομα, developers, επειδή είναι άσπροι άνδρες. Και αυτό δεν το αποδείξαμε. Η Ευρωπαϊκή Ένωση χρηματοδότησε τον Dustborn, αυτό είναι επίσης ψέμα. Δεν υπήρχαν γυναίκες άμορες όπως το Ghost of Tsushima. Πιστεύω, νομίζω ψέμα είναι από ό,τι είδα. Οκ. Η Αμερική τα χαλάει όλα.